Είναι κοντά μου ο δικηγόρος, ο κ. Κωνσταντίνος Τζίκας, για να μας δώσει αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες, αλλά και ποιο είναι το νομικό οπλοστάσιο το οποίο έχουμε, αν έχουμε. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και καλή, τι να πω, για το νέο σας στούντιο. Καλορίζικο να πούμε. Ρίζικο. Έτσι, για να πενέσουμε το σπίτι μας, γιατί έχει από πάνω πολλά πράγματα. Δεν πες και μας πλακώσει, θα μας Το ίδιο και πετύχει. στην ομάδα σας, η οποία σας υποστηρίζει από πίσω. Να είστε καλά, ναι. Αυτό, χωρίς αυτούς δεν θα γινόταν, αυτό το έχω πει πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο από τις κλήσεις που δεχόμαστε για διαφημιστικούς λόγους. Ακριβώς. Πάρτε το ρεύμα μας, πάρτε τη σύνδεση στα τηλέφωνα ή οτιδήποτε άλλο. Δώστε μας λίγο την κάρτα. Νάτε. Λοιπόν, είναι το Μητρό 11. Είναι το Μητρό 11 του νόμου 3471 του 2006. Ο νόμος αυτός θεσπίστηκε από την ελληνική πολιτική ηγεσία προκειμένου να προστατεύσει τους συμπολίτες μας τους ίδιους αν θέλετε, οι οποίοι δεν θέλουμε να δεχόμαστε τηλεφωνικές κλήσεις από εταιρείες telemarketing ή ακόμα και από από τους ίδιους τους παρόχους, οι οποίοι θέλουν να προωθήσουν τα προϊόντα τους. Επομένως, οι πολίτες με αυτό το Μητρό 11 μπορούν να ζητήσουν είτε τηλεφωνικά είτε με την μετάβασή τους στο κατάστημα του παρόχου τους να υπαχθούν στο Μητρό 11. Αυτό το Μητρό 11 είναι ένας κατάλογος των συνδρομητών που δεν επιθυμούν να δέχονται τέτοιου είδους τηλεφωνικές κλήσεις από τους παρόχους τους ίδιους, αλλά και από τις εταιρείες telemarketers που θέλουν να προωθήσουν τα προϊόντα τους. Αυτή αφορά μόνο τηλεφωνικές κλήσεις αυτό το Μητρό, δεν αφορά SMS ή emails. Μόνο τηλεφωνικές κλήσεις. Ωραία. Καλά, στα mail μπορείς μέσα από τις εφαρμογές να παγιδεύσεις, μπορείς. Υπάρχει μια επιλογή έτσι, που δεν θέλεις να... να θεωρηθεί ανεπιθύμητο για να μην δέχεσαι άλλα τέτοιου είδους emails. Μάλιστα. Πώς μπορούμε τώρα όμως εμείς να κάνουμε πράξη το άρθρο 11, τι πρέπει να κάνουμε, γιατί άντε στο email ή στο social media πατάμε αποκλεισμός και τελειώνει. Εδώ τι πρέπει να κάνουμε? Ή τηλεφωνούμε στον ίδιο το πάροχό μας και ζητούμε με τα στοιχεία μας να υπαχθούμε σε αυτό το Μητρό, είτε μέσω της εφαρμογής που διατηρεί ο κάθε πάροχος, να μπούμε δηλαδή είτε από το κινητό μας είτε από το PC του σπιτιού μας και να κατεβάσουμε μία φόρμα που θα συμπληρώσουμε τα στοιχεία μας, είτε να μεταβούμε με το φυσικό τρόπο στο κατάστημα του παρόχου μας και να ζητήσουμε εκεί, να συντάξουμε και να υπογράψουμε την αίτησή μας για να υπαχθούμε στο Μητρό. Μάλιστα. Και νομίζω ότι πρέπει να περάσουν 30 μέρες για να ξεκινήσει η εφαρμογή. 30 μέρες τα αποτελέσματα αρχίζουν να έχουν εφαρμογή μετά από 30 ημέρες. Μάλιστα. Αυτό έχει να κάνει με διαφημιστικές προωθητικές ενέργειες. Ακριβώς. Τώρα, πριν από Πολωνία, ανοίγεις εσύ την κλήση και έχει ένα ηχογραφημένο μήνυμα. Καλό είναι να μην σηκώνουμε καθόλου τα τηλέφωνα. Αν δεν έχουμε κάποιο συγγενή εκεί, δεν ξέρουμε πώς μας παίρνει. Ναι, γιατί υπάρχει περίπτωση είτε να είναι κάποιος συγγενής, αν δέχεται κάποιος συμπολίτης μας τηλεφωνικές κλήσεις από το εξωτερικό, λόγω αυτής της σχέσης, είτε εάν κάποιος είναι ελεύθερος επαγγελματίας και έχει σχέσεις με εταιρείες ή φυσικά πρόσωπα που διαμένουν στο εξωτερικό. Οπότε μπορεί εκείνη τη στιγμή να μην είναι τόσο υποψιασμένος και να σηκώσει τη τηλεφωνική αυτή κλήση. Εάν ακούσει κάτι περίεργο, σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει αμέσως να τερματίσει τη κλήση. Μάλιστα. Δεν δίνουμε κωδικούς. Δεν δίνουμε στοιχεία. τίποτα. Δεν δίνουμε τίποτα πουθενά. Πουθενά. Ούτε εάν κάποιος καλέσει από την εφορία, ούτε αν κάποιος καλέσει από τράπεζα, ούτε από οπουδήποτε. Γιατί Μάλιστα. αυτοί εδώ οι επιτίδοι μηχανεύονται συνήθως διάφορους τρόπους για να εκείνη τη στιγμή να τον φέρουν σε μια θέση που δεν θα μπορέσει να ερυθεί, να τον ευνηδιάσουν τον άνθρωπο αυτόν. Οπότε πολύ εύκολα να πέσει θύμα αυτών των πρακτικών τους. Πρέπει εκείνη τη στιγμή να έχουμε έναν μηχανισμό μέσα μας που θα λέει όχι, δεν κάνεις τίποτα. Έτσι. Καταρχήν να βάλουμε μια αρχή, όπως λέτε μέσα μας, στο μυαλό μας, ότι καμιά εφορία, κανένας οργανισμός δεν παίρνει τηλέφωνο για να ζητήσει στοιχεία. Κανένας. Αν θέλουμε αυτούς τους οργανισμούς, πάμε και τους βρίσκουμε ή πλέον μπαίνουμε μέσα στις επίσημες πλατφόρμες του κράτους. Έτσι, ποτέ κανένας δεν ζητάει τίποτα. Ειδικά τώρα που έχουμε γιορτές, μπορεί κάποιοι επιτίδοι να χτυπήσουν κανένα τηλεφωνάκι. Ούτε emails. Ούτε email. Θα πήγαινα μετά στα email, γι' αυτό το ξεχωρίζω λίγο. Μένω λίγο στο τηλέφωνο. Είπα το εξής, ότι πολλές φορές μου λέει, αγαπητή Δήμητρα, το σήκωσα και το έκλεισα. Δεν έχετε πρόβλημα αν το σηκώσατε και το κλείσατε. Αυτό είναι το ένα. Αλλά όσες περιπτώσεις τους έφαγαν λεφτά, τους αφαίρεσαν λεφτά από τους λογαριασμούς,
βλέποντας μετά, κάνοντας την έρευνα, όλοι δώσαν κάποια στοιχεία. Αν δεν δώσει στοιχεία, δεν μπορούν να μπουν μέσα Ακριβώς. στους λογαριασμούς. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχουν ισχυρά συστήματα και στις τράπεζες. Όπως και να το. Δηλαδή, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αλλά και αυτοί οι επιτίδιοι έχουν ανακαλύψει νέους τρόπους που θα μπορέσουν με το παραμικρό στοιχείο που θα πάρουν από τον κάτοχό του να υφαρπάξουν τα χρήματα που μπορεί να διαθέτει σε ένα τραπεζικό λογαριασμό. Μάλιστα. Εγώ δεν έχω σε όλες και στις 4 τράπεζες της Ελλάδος οι συστημικές που λέμε λογαριασμό. Από τη μία λοιπόν που δεν έχω, μου έρχεται συνέχεια email, επικαιροποιήστε τα στοιχεία σας, επικαιροποιήστε τα στοιχεία, ίδιο το λογότυπο της εταιρείας, ενώ δεν έχω σχέση με την τράπεζα, δεν έχω συνεργασία. Πάμε στα email λοιπόν. Ναι. Έρχονται πλέον από παντού emails. Οπότε στην ανάγνωση αυτών ο ανυποψίαστος πολίτης μπορεί να υποπέσει σε ένα σφάλμα, μπορεί να πέσει στη παγίδα τους, να μην το εξετάσει πολύ καλά το email και να λέει «Αχ, μου ζητάνε να μου επιστρέψουν χρήματα. Τι μου ζητάνε, να μπω μέσα σε αυτό το link». Δεν μπαίνουμε σε κανένα link. Και αν ακόμα μπούμε, απευθυνόμαστε στην δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και στη τράπεζά μας, μπας και το σώσουμε τελευταία στιγμή. Είναι εύκολο. Έχει πιθανότητες να σωθεί. Πολύ λίγες. Πολύ λίγες. Έτσι. Απλά αυτό θα λειτουργήσει μετά σαν άμυνα του πολίτη αυτού που έπεσε σε αυτήν την παγίδα, να απευθυνθεί είτε στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος για να δικαιολογήσει την απώλεια αυτή και μετά στην ίδια τη τράπεζα για να μπορέσει να του επιστραφεί το ποσό. Δεν θα του επιστραφεί βέβαια το ποσό έτσι εύκολα. Ίσως αναγκαστεί να προσφύγει και στα αστικά δικαστήρια για να δικαιολογήσει αυτή την απώλεια και να την αποδείξει. Μάλιστα. Σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Δεν απαντάμε σε email. Δεν πατάμε έχουν ένα ξακουτάκι, σαν κουμπάκι μέσα στα email που γράφει ενεργοποίηση ή ξέρω εγώ, έχουν αυτές τις ωραίες λέξεις ή το υποβολή. Δεν δίνουμε ποτέ. Οι τράπεζες δεν στέλνουν email, επίσης να το πούμε και αυτό, για να ζητήσουν στοιχεία. Ποτέ δεν το κάνουν αυτό. Μόνο μέσω των εφαρμογών τους γίνεται αυτό. Θα πρέπει εμείς να πούμε. Δεν εμείς θα μας να πούμε. αυτοί. Μπράβο. Σωστό. Σωστό. Πρέπει εμείς να πούμε για να κάνουμε την οποιαδήποτε αλλαγή και δεν μπορεί να πει κανένας άλλος. Άρα, για να το κλείσουμε, εάν εμείς δεν απαντάμε, δεν λαμβάνουμε mail, δεν δίνουμε σημασία τα email, είμαστε θωρακισμένοι και ήρεμοι ότι δεν κινδυνεύουμε. Είμαστε απόλυτα θωρακισμένοι. Απόλυτα θωρακισμένοι. Εάν δεν δώσουμε τίποτα. Διαφορετικά, καλό δικηγόρο. Διαφορετικά, μετά μπαίνουν σε μια επίπονη ψυχικά, ηθικά και οικονομικά διαδικασία οι συμπολίτες μας αυτοί. Ναι. Σου αδειάζει κάποιος το λογαριασμό. Πόσο εύκολο είναι να πάρεις τα λεφτά, γιατί αυτά τα λεφτά φεύγουν σε offshore, φεύγουν σε νησιά, διάφορα στις περίεργες τοποθεσίες στον πλανήτη, και αν έχει ευθύνη για αυτό η τράπεζα. Αν αναγνωρίζει κάτι η τράπεζα για αυτό που εκ πρώτης από δεν έχει ευθύνη, αλλά εν πάση περιπτώσει θέλω να σας ακούσω. Κύριε Γκρινή, το είχαμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή σας, ότι οι τράπεζες, πέρα από τα πακέτα των δανείων και των όλων αυτών των προσφορών που θέλουν να δώσουν στους υποψήφιους πελάτες τους και τα διαφημίζουν μέσω διαφημιστικών σποτ στις τηλεοράσεις, το ίδιο θα πρέπει, κατά την ταπεινή μου άποψη, να κάνουν και για την προστασία αυτή των συμπολιτών μας. Να προβάλλουν συνεχώς διαφημιστικά σποτ και για να προστατεύουν και να θωρακίζουν τους συμπολίτες μας με τις συμπεριφορές τις οποίες πρέπει να χρησιμοποιούν σε τέτοιες περιπτώσεις, αλλά και για να διασφαλίσουν και οι ίδιοι το γεγονός ότι δεν θα χρειαστεί να επιστρέψουν χρήματα. Άρα θα είναι διπλό το καλό. Και για την κοινωνία αφενός και για την ίδια την εταιρεία τους αφετέρου. Μάλιστα. Και άρα, προληπτικά λοιπόν, να λειτουργήσει όλη αυτή η ιστορία. Θα πρέπει να λειτουργούν προληπτικά, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί ανυποψίαστοι πολίτες. Πρόσφατα, μία κυρία γνωστή μου περπατούσε έξω από το σπίτι της. Άλλο θέμα. Περπατούσε έξω από το σπίτι της, σταματάει ένα αυτοκίνητο με ένα ζευγάρι και βγαίνει μία κυρία και λέει: «Θεία, τι κάνεις?» Αυτή ανυποψίαστη, δεν περίμενε κάτι τέτοιο και φεύγοντας είδε ότι της λείπει το χρυσό της βραχιόλι. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε όλες τις εκφάσεις της ζωής μας, είτε δια τηλεφώνου, είτε δια email, είτε δια τις διαζώσεις επικοινωνίες. Και ειδικά τώρα που η ψηφιοποίηση έχει φτάσει σε ένα ρυθμό εκρηκτικό ανάπτυξης, πρέπει να είμαστε διπλά υποψιασμένοι για αυτά τα οποία έρχονται πλέον και μας δημιουργούν προβλήματα. Μιλάμε για ταχυδακτηλουργούς, έτσι. Με ένα θεία τι κάνεις, μπόρεσε και πήρε το βραχιόλι. Μπόρεσε και πήρε. Απίθανο. Εδώ, σε μια διπλανή περιοχή της πόλης. Απίθανο. Μάλιστα.
Πάρα πολύ ωραία. Άρα θέλω να προφυλακτούμε να μην απαντάμε και επαναλαμβάνουμε: κανένας φορέας δεν στέλνει mail. Είτε τραπεζικός είτε του κράτους. Κανένας. Έτσι, ούτε παίρνει τηλέφωνο ούτε τίποτα. Αν θέλουμε, εμείς θα πάμε να τους βρούμε. Έτσι, αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Ακριβώς. Και όποια ειδοποίηση έχουμε από το κράτος μπαίνει μέσα στο GAV, εκεί όπου είναι το taxis δηλαδή κτλ. Που πρέπει να μπούμε εμείς με τους κωδικούς μας. Ακριβώς. Έτσι, εκεί ανεβαίνουν όλα. Τέλεια. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Εγώ. Καλή δύναμη, είναι πάρα πολύ χρήσιμα αυτά και ειδικά τώρα τις γιορτές μπορεί να ενταθούν από διάφορα κυκλώματα όλα αυτά.